Jumping. Ρε, να κανονίσουμε να πάμε στη γέφυρα της Χαλκίδας να κάνουμε ράπελ. Εμείς έχουμε κάνει. Εγώ δεν έχω κάνει. Όχι στη Χαλκίδα, στο Ρίο. Μας αφήσουν στο Ρίο. Στο Ρίο που θα πας στο νερό μέσα. Ρίο Αντίριο. Δεν έχει από κάτω βάσεις. Α, λες στο έδαφος. Γιατί να πας εκεί κάτω, έχουμε εδώ τόσες γέφυρες. Όντως, έχουμε εδώ δίπλα. Και είναι και εξίσου, είναι και αυτές μεγάλες. Έλα, πάμε. Γυρίζουμε. Και το κλείσε. Κοίτα πως είναι το χέρι μου. Ναι. Βλέπεις όσο του μικραίνεις τη γωνία, το σκηνή Και από εδώ πίσω να είναι, κοίτα. Όπα. Όπως το πιασέ. Βλέπεις αυτό που έλεγα προηγουμένως. Που μου έλεγε εμένα. Έτσι, αυτό που έλεγα, πώς το μάγκο στο ύφασμα. Και στον πόρο μου να το έχω, κάνω την παλάμη, τα κοινά κανονικά. Σφίγγω την παλάμη. Όσο του δίνεις αέρα και φεύγει μόνο του, δεν χρειάζεται το τάισμα που κάνεις εσύ. Εγώ την έσωσα και δεν την έσωσα.